Γεια σας. Καλώς ορίσατε στην SMA Ελλάς. Είμαι ο Παναγιώτης Κάπρος και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μέσω Bluetooth, ασύρματα δηλαδή, και με τη βοήθεια του Sunny Explorer, πώς μπορούμε να αναβαθμίσουμε έναν inverter νέας γενιάς. Θα χρειαστεί λοιπόν, πριν παρέμβουμε και επέμβουμε στο πάρκο για να αναβαθμίσουμε κάποιον μετατροπέα, να ανοίξουμε κάποιον browser και να μπούμε στο site της SMA. www.sma-elas.com. Επιλέγουμε SMA Service και κάτω-κάτω Downloads. Πάμε κάτω-κάτω, επιλέγουμε το μετατροπέα τον οποίο μας ενδιαφέρει και θέλουμε να αναβαθμίσουμε. Στο παράδειγμα μας το κάνουμε με τον 10, 12, 15, 17.000 TL, μιας και το αρχείο αναβάθμισης είναι κοινό για όλους αυτούς. Και στη συνέχεια εταιρικό λογισμικό. Επιλέγουμε γλώσσα διεθνή ή international και κάτω-κάτω έχουμε δύο διαθέσιμα αρχεία αναβάθμισης. Ένα για SD card, το οποίο το δείξαμε σε ένα άλλο βίντεο της SMA, και ένα για Sunny Explorer, έτσι, ή γενικότερα μέσω Bluetooth. Εμείς θα επιλέξουμε το δεύτερο. Επιλέγουμε λοιπόν το αρχείο, το οποίο είναι με τη μορφή zip, είναι συμπιεσμένο, και φυσικά το αποθηκεύουμε στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι το αρχείο αναβάθμισης κατέβηκε στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μας και φυσικά μετά θα χρειαστεί να το αποσυμπιέσουμε. Πάμε λοιπόν στη διαδρομή στην οποία αποθηκεύτηκε το αρχείο και δεξί κλικ και αποσυμπίεση. Παρατηρούμε λοιπόν ότι δημιουργήθηκε ένα folder, μπαίνουμε μέσα στο αρχείο update και αυτό εδώ είναι το αρχείο αναβάθμισης για τον Sunny Tripower 10, 12, 15 και 17.000 TL. Παράλληλα θα χρειαστεί πάλι να μπούμε στο site της SMA και να κατεβάσουμε το εργαλείο μας, τον Sunny Explorer, για να μπορέσουμε να κάνουμε την αναβάθμιση. Άρα πάμε λογισμικό, επιλέγουμε Sunny Explorer, επιλέγουμε λογισμικό PC, διεθνή γλώσσα ή international και Sunny Explorer. Έτσι λοιπόν αποθηκεύουμε και εκτελούμε και κάνουμε την εγκατάσταση του Sunny Explorer στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μας. Αφού λοιπόν έχουμε μαζέψει όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό τον οποίο χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να προβούμε μέσω Bluetooth σε αναβάθμιση ενός μηχανήματος νέας γενιάς, και τι είδαμε μέχρι τώρα, ουσιαστικά κατεβάσαμε μέσα από το site της SMA το αρχείο αναβάθμισης, κατεβάσαμε τον Sunny Explorer, το λογισμικό μας εργαλείο, μέσα από την SMA Ελλάς, και όταν θα πάμε στο έργο φυσικά θα χρειαστούμε το laptop μας, το αρχείο αναβάθμισης στον υπολογιστή μας και οπωσδήποτε, όπως ήδη έχουμε πει νωρίτερα, ένα USB stick Bluetooth κλάσης 1 για να έχουμε απόλυτη συμβατότητα με το Bluetooth των inverter νέας γενιάς της SMA. Όταν λοιπόν θα βρεθούμε στο έργο, τοπικά στο μηχάνημα, σε μια εμβέλεια τουλάχιστον 100 μέτρων, για την κλάση 1 του Bluetooth μιλάω πάντα, τότε αφού αφαιρέσουμε το κάτω μαύρο καπάκι, για να μπορέσει ο inverter να επικοινωνήσει μέσω Bluetooth με τον Sunny Explorer, θα χρειαστεί να μετακινήσουμε το μικροδιακόπτη σε ένα διαθέσιμο NetID. Η συνέχεια τώρα. Αφού συγκεντρώσουμε τον απαραίτητο εξοπλισμό και γυρίσουμε το NetID σε μία διαθέσιμη θέση με το laptop μας κοντά στο μετατροπέα, ανοίγουμε το laptop και εκτελούμε την εφαρμογή Sunny Explorer. Επιλέγουμε νέα εγκατάσταση, τρόπος επικοινωνίας μέσω Bluetooth και περιμένουμε το Sunny Explorer, δηλαδή ο υπολογιστής μας, να κάνει ζεύξη με τον μετατροπέα που θέλουμε να αναβαθμίσουμε. Επιλέγουμε το διαθέσιμο κανάλι επικοινωνίας και φυσικά το μετατροπαίο που μας ενδιαφέρει και θέλουμε να αναβαθμιστεί και επόμενο. Στη συνέχεια μπαίνουμε πάντα σαν εγκαταστάτες. Θα πληκολογήσετε λοιπόν τον κωδικό εγκαταστάτη που αναφέρεται στο μετατροπέα και επόμενο. Βλέπουμε λοιπόν
τον μετατροπέα, ο οποίος θα χρειαστεί να αναβαθμιστεί. Αν υπάρχουν και άλλοι στο έργο, η λογική λέει και είναι στο ίδιο κανάλι επικοινωνίας, θα δείτε όλους στην λίστα αριστερά, στην δεντροειδή μορφή που έχουμε. Επιλέγουμε λοιπόν το μηχάνημα το οποίο μας ενδιαφέρει, τον inverter τον οποίο μας ενδιαφέρει και στη συνέχεια πάνω επιλέγουμε tools ή αλλιώς εργαλεία. Θα χρειαστεί να περιμένουμε λίγη ώρα μέχρι το device update να γίνει ενεργό. Μόλις λοιπόν το device update γίνει ενεργό, επιλέγουμε, ξαναλέω, εργαλεία device update, ενημέρωση συσκευής και φυσικά μας ζητάει, όπως παρατηρούμε, στο Sunny Explorer το αρχείο αναβάθμισης. Άρα ανοίγει ένας browser, επιλέγουμε τη διαδρομή στην οποία αποθηκεύθηκε και αποσυμπιέσαμε το αρχείο αναβάθμισης για Bluetooth και open. Μας ενημερώνει ότι έχει ήδη φορτωθεί στη μνήμη του Sunny Explorer και με το πλήκτρο Next θα παρακολουθήσουμε το progress, τη διαδικασία αναβάθμισης του Sunny Tripower, του εν λόγω μετατροπέα, φυσικά μέσω Bluetooth. Παρατηρούμε λοιπόν ότι η διαδικασία αναβάθμισης έχει τελειώσει, έχει ολοκληρωθεί σχεδόν και μόλις μας ενημέρωσε ο Sunny Explorer ότι η διαδικασία αναβάθμισης ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Πατάμε OK και πλέον ο Tripower έχει την τελευταία έκδοση λογισμικού. Στη συνέχεια μπορούμε κάλλιστα να αφήσουμε το NetID στην ίδια θέση, το μικροδιακόπτη σε, ή να το βάλουμε στη θέση 0 να θέλουμε να το απενεργοποιήσουμε. Κλείνουμε το κάτω μαύρο καπάκι, κουμπώνουμε τον ESS και πολλές και καλές μεγαβατόρες.